σκέφτομαι, άρα υπάρχω, κόγκιτο, έρκο σουμ. Αναρωτιούνται τι είναι αυτό το εγώ, πού το βρίσκουμε. Την ίδια εποχή υπάρχει ο Χιούμ, ένας άλλος φιλόσοφος, εμπειριστής φιλόσοφος, που λέει κάνω ενδοσκόπηση. Είμαι κλεισμένος σε ένα δωμάτιο και κάνω ενδοσκόπηση. Και μέσα σε αυτή τη διαργασία συναντώ αισθήσεις, αισθήματα, κομμάτια της μνήμης, ονειροπολίσεις, ελπίδες, φόβους κτλ. Σε καμία περίπτωση δεν συναντώ ένα εγώ. Τι είναι αυτό το εγώ, δεν το βλέπω μπροστά μου. Αυτό ήταν μια ευθεία κριτική απέναντι στο καρτεσιανό υποκείμενο. Ότι δηλαδή, αν κάνεις μια ενδοσκόπηση, θα συναντήσεις, θέλεις δεν θέλεις, την αλήθεια. Αυτή τη κριτική τη βλέπουμε μετά και στη συνέχεια στους ρομαντικούς. Οι ρομαντικοί είναι αντικαρτεσιανοί. Δεν θέλουν ένα καρτεσιανό υποκείμενο. Αντίθετα, πιστεύουν ότι θα συναντήσουν το εγώ, πώς θα το πούμε, όταν κάτι προσπαθείς να κατανοήσεις, να νιώσεις, να εξουσιάσεις, να κατακτήσεις, να κυριαρχήσεις, βλέπουν στο εγώ μία κατάσταση της βούλησης μόνο, όχι της σκέψης, μία βούληση που μπορεί να καταφέρει τα πάντα. Μια μεγάλη επιθυμία δηλαδή. Μια μεγάλη επιθυμία μπροστά στην οποία υποτάσσονται τα πάντα. Αυτό είναι το εγώ που δημιουργεί ο ρομαντικός καλλιτέχνης. Και μόνο στα πλαίσια αυτού του εγώ, αυτή τη σκέψη τέλος πάντων, θα μπορούμε να καταλάβουμε στη συνέχεια τι τον οθεί να πάει ταξίδι. Γι' αυτό λέω ότι το ταξίδι δεν είναι μόνο αλίευση εμπειριών, είναι κάτι περισσότερο. Είναι άσκηση της βούλησης. Της βούλησης να κυριαρχήσεις πάνω σε κάτι. Εγώ πήγα να πω ότι θα έπρεπε ίσως να διαρευνήσουμε λίγο παραπάνω τις κοινωνικές συνθήκες, τις ιστορικές και κοινωνικές συνθήκες που υπάρχουν την εποχή εκείνη, που ενδεχομένως να είναι αιτίες που προκαλούν αυτού του είδους αυτόν τον άνθρωπο, αυτό το ανθρώπινο υποκείμενο, τη χαρακτηροδομή δηλαδή, αυτή που αναζητάει την ελευθερία. Αλλά να αναφερθούμε όμως λίγο στο χαρακτήρα του ρομαντικού, γιατί και αυτό είναι και το επικίνδυνο πράγμα. Είναι και αυτή η εικόνα που έχουμε για το καλλιτέχνη και μετά από 2 αιώνες. Δηλαδή ότι ο καλλιτέχνης έχει μια τεράστια βούληση στην οποία θα κυριαρχήσει. Είναι μια καινούργια ιδέα που δεν την είχαμε ποτέ άλλοτε. Και πρέπει λίγο αυτό να το ολοκληρώσουμε για να το φέρουμε και λίγο στο πώς θα είναι. Μα να φτάσουμε στο παρόν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το θέμα. Και κάνουμε ένα back μετά από την ολοκλήρωση αυτού και πάμε στις κοινωνικές συνθήκες, γιατί είναι και αυτό ένα θέμα. Δεν μας το θεωρώ πολύ σημαντικό πάντως αυτό να το... Ναι, θα το βάλουμε, απλά να ολοκληρώσουμε λίγο το πλαίσιο αυτό που έχει ανοίξει τώρα. Έχεις απαντήσεις? Γιατί το ερώτημα δεν είναι μόνο το ερώτημα. Αλλά αν πάνω κάτω ξέρουμε. Κάποιες απαντήσεις έχω, απλά θεωρώ ότι είναι λυπής, ότι δεν είναι ολοκληρωμένες σαν απαντήσεις, για να καλύψουμε. Μπορεί να θέσεις η Κατερίνα ένα ερώτημα να απαντήσεις. Δηλαδή ποιες είναι? Μπορώ όμως να το κάνω αλλιώς, να παίξω με την έννοια του ασκήμου, να το απαντήσουμε λίγο και να βάλει το ερώτημα η Κατερίνα. Πιο πονηρά ή τις απαντήσεις. Δηλαδή να δώσουμε ένα χαρακτήρα της εποχής, ας πούμε, και της κοινωνίας. Μιλάμε για το 1800. Ναι, ναι. Και πιο πριν. Εντάξει. 1750 μέχρι 1810-20. Όχι, Και λίγο πιο πέρα. Το τώρα τελικά το βάζουμε την Ελληνική Επανάσταση. Οφείλοντας στην Ελληνική Επανάσταση. Βάγνερ. Περισσότερο Βαλκυρίες θυμίζει ο ρομαντισμός παρά οτιδήποτε άλλο. Όταν μιλήσουμε για τον ναζισμό, δεν βάζουμε τώρα σε λίγο Βάγνερ, τις Βαλκυρίες εκεί πέρα, που τους αρέσει κιόλας. Η είσοδος των Βαλκυριών. Τι
κάνεις σε διαλογισμό, κάνεις σε διαλογισμό. Χιουμοριστικό, κύριε Παπαδόπουλο, χιουμοριστικό. Μου δίνεις το τηλέφωνο σου γιατί δεν... Το κινητό, Ναι. 6-9... Μπορώ να επικοινωνήσω κάποια στιγμή. 8, 6, 9, 8, 7, 11, 11, 82. Πάντα με σαμποτάρει ο κ. Λακκίδης όταν δίνω το τηλέφωνο μου. Βύχη. Δεν θα έκανα πλάκα τώρα, Παναγία έχει μου. να σας το τέλος. Ανάδε, παιδιά μου. Τα αίσθηση του χιούμορ και οι δύο πέσατε να αποφάνε. Τα έχει ξεπεράσει τη δεκαετία του 30. Τι δεν μπορεί. Σας παρακαλώ. Το θείο κάναμε. Σας παρακαλώ. Όχι να σε φάμε. Εντάξει. Εντάξει. Είναι πολύ προχωρημένοι αυτοί οι δύο κύριοι. μπορούμε να... Κυρία Παπαδημητρίου, Κύριε Παπαδημητρίου. πού θα με μείνει κύριε Παπαδόπουλο, βοηθήστε μας. Θα ήθελα εγώ βασικά να πω κάτι. Δεν ξέρω αν Ναι, θα κάποιος έλα, άλλος. Κατερίνα. Μήπως νομίζω ότι θα ήταν σκόπιμο να μείνουμε λίγο παραπάνω στις ιστορικές και κοινωνικές συνθήκες που έχουν παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στο να γεννηθεί αυτού του είδους του ανθρώπινου είτε κείμενο ρομαντικός καλλιτέχνης. Δηλαδή, μπορούμε ενδεχομένως να αναζητήσουμε την έννοια της ελευθερίας που τόσο πολύ τον απασχολεί στην αντίθεσή του στον διαφωτισμό, για παράδειγμα. Στο διαφωτισμό. Δηλαδή, πώς εναντιώνεται και αντιτίθεται στην πεζότητα και στον ορθολογισμό και στην λογική του διαφωτισμού. Και λίγο παραπάνω να ανιχνεύσουμε τι συμβαίνει ιστορικά και κοινωνικά την περίοδο εκείνη, ώστε έχουμε αυτή την ανάδυση του συγκεκριμένου ανθρώπινου υποκειμένου. Έτσι είναι. Βέβαια και ο διαφωτισμός αναφέρεται στην ελευθερία με μια διαφορετική σημασία. Να δούμε το ρομαντισμό σαν μια κριτική στη βιομηχανική κοινωνία που αρχίζει και εμφανίζεται το 18ο αιώνα. Είναι μια επανάσταση, είναι μια αντίδραση απέναντι στη βιομηχανική κοινωνία ο ρομαντισμός. Μάλλον αυτό θα ήταν το πλαίσιο. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο υπάρχουν και πολλά ανορθολογικά στοιχεία. Η λατρεία της φύσης, η επιστροφή στη φύση, όλα αυτά τα πράγματα μπαίνουν ως κριτική στο βιομηχανικό πολιτισμό, ο οποίος υποτίθεται αλώνει πλέον το φυσικό περιβάλλον και τη φύση. Υπάρχει βέβαια ένας διάχυτος ανορθολογισμός. Η ελευθερία, δεν νομίζω ότι υπάρχει ένας ορισμός για την έννοια της ελευθερίας μέσα στους ρομαντικούς. Υπάρχει ελευθερία σαν ελευθερία του βιώματος. Και αυτό είναι το γοητευτικό, αλλά και παράλληλα το επικίνδυνο στοιχείο του ρομαντισμού. Η ελευθερία της βούλησης. Γιατί, για να συνεχίσουμε αυτά που λέγαμε, το υποκείμενο του ρομαντισμού πια δεν είναι ego cogito ergo sum, εγώ σκέφτομαι άρα υπάρχω, αλλά είναι αντίθετα volo ergo sum. Βούλομαι, επιθυμώ, θέλω και άρα υπάρχω. Η παντοδυναμία λοιπόν της βούλησης έμπαινε στη θέση του καρτεσιανού υποκειμένου. Και αυτές είναι οι συνισταμένες, οι φιλοσοφικές συνισταμένες που ανέφερες προηγουμένως, Κατερίνα. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο ότι όλοι οι ρομαντικοί διαβάζουν τη φιλοσοφία του Φίχτε, του Σέλινγκ και μέσα από εκεί δημιουργούν ένα μοντέλο βουλησιαρχικό, θα λέγαμε. Όπως και η έννοια του μοντέλου που βάλαμε από την αρχή, δηλαδή έχουμε για πρώτη φορά μια ισχυρή έννοια του μοντέλου που λειτουργεί και ακολουθείται. Βέβαια. Αυτό που ρώτησε πιθανά και στην αρχή ο Αντώνης, δηλαδή αν έχουμε μια μορφή ενός ήρωα κατασκευασμένου, γιατί εδώ στην ουσία κατασκευάζεται, έρχεται και γίνεται υποδοχέας, ας πούμε, ενός ρόλου ο καλλιτέχνης. Και η κατασκευή του ήρωα έχει και κάποιους σκοπούς. Δεν γίνεται έτσι. Δεν είναι δηλαδή για το ιδεολόγημα του κάθε ρομαντικού καλλιτέχνη. Από τη στιγμή που γίνεται ήρωας, έχει και ένα συγκεκριμένο σκοπό. Και ρόλο. Και ρόλο. Και ρόλο. Ναι, και ρόλο. Τον οποίο καταγράφουμε, έχουμε αναφέρει τα χαρακτηριστικά αυτού του ρόλου. Σε γενικές γραμμές αυτά είναι όμως. Αυτό είναι. Δηλαδή, τελικά όλα υπαγάγονται σε αυτή τη βουλησιαρχία. Ότι εν αρχή είναι η βούληση.
Αυτό είναι το θέμα του. Πολύ σημαντικό στοιχείο που μας βάζεις, Παναγιώτη, σήμερα. Είτε πρόκειται για τον Βύρωνα είτε για τον Γκέτε, η βούληση είναι το έντονο στοιχείο που πρέπει να επικρατήσει. Και μετά θα δούμε πού θα οδηγηθούμε αυτό. Είχαμε πει και θα το αναφέρουμε και στη συνέχεια ότι ο ίδιος ο ναζισμός δεν είναι τυχαίο ότι ελκύεται ο ναζισμός από τους ρομαντικούς. Από κάποιους. Όχι από κάποιους. Όλοι οι ναζιστές αγαπούν τους ρομαντικούς. Και δεν είναι τυχαίο επίσης ότι σίγουρα μέσα στην κοιλιά του ρομαντισμού δεν περιέχει μια μεγάλη κοινή ιδέα. Έτσι. Υπάρχει δηλαδή αυτή η έννοια, γιατί διακατέχονται από ένα κοινό ρόλο που ακολουθούν ένα πρότυπο. Υπάρχει μια σχέση με αυτό. Υπάρχει. Μια συγγένεια. Τέλος πάντων, εγώ ήθελα να πω κάτι άλλο. Δηλαδή, τι ήταν αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε, που κάναν όλες αυτές τις θεωρίες και τι σχέση είχαν με τον απλό λαό της εποχής. Ναι. Αυτό Δηλαδή, που άμα μιλάμε αν, ας πούμε, ο ταξιδευτής διακατέχεται από μια βούληση, τι σχέση έχει με αυτή τη βούληση και προβάλλεται αυτό πώς και